Κύριον εκ των ουρανών, εν είτε αυτόν εν της ύψης της συμπρεπήμνος το ενείτε αυτόν εν ήχος αλπινγκός, ενείτε αυτόν εν ψαλτηρία και κιθάρας. Ενείτε αυτόν εν τυμπάνο και χορό, ενείτε αυτόν εν χοροδές και όργανο. Ως αν τη γη που καρτερά την μπόρα του ουρανού, έτσι στον άδειο Αδάμ κρατούμενος περίμενε σ' ένα του κόσμου τον σωτήρα και της ζωής δημιουργό. Κι όλος τον άδει έλεγε, γιατί περηφανεύεσαι, περίμενέ με, λιγάκι περίμενε, για να δεις το κατόπιν διαλυμένο το κράτος σου και με έναν υψωμένο. Τώρα δέσμιο κρατάς εμένα και το γένος μου, μα σε λίγο θα με δεις από σένα λυτρωμένο, αφού για μένα θα έρθει ο Χριστός και εσύ θα ανατριχιάσεις. Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσον της νύκτος και μακάριος ο δούλος ον ευρύσει γρήγορούντα ανάξιος δε πάλι ον ευρύσει ραθιμούντα. Ήρθες όλους να σώσεις και ο προφήτης σου μάρτυρας που έτσι σ' αποκάλεσε. Πραότατο, δίκαιο και σωτήρα παλιά ο Ζαχαρίας. Κουραστήκαμε, νικηθήκαμε και από παντού διωχτήκαμε. Πιστέψαμε πως έχουμε τον νόμο λυτρωτή και αυτός μας υποδούλωσε. Τους προφήτες πάλι πιστέψαμε, μα και αυτοί μας άφηκαν με ελπίδα. Γι' αυτό μαζί με τα βρέφη μπροστά σου γονατίζουμε. Ελέησέ μας τους ταπεινωμένους. Δέξου να σταυρωθείς και σχίσε το χειρόγραφο των αμαρτιών μας. Ευλογημένος ή ο ερχόμενος, τον Αδάμ ανακαλέσαστε.
πόσα με πόσα συνέπιπταν κι ο Ιούδας φίλος δεν γινότανε. Ό,τι θαυμάσια λόγια και πράξεις κι ο εχθρός γνώμη δεν άλλαζε. Ο σκληρός δεν εμαλάκωνε. Γιατί καθώς έφαγε αυτό που έφαγε και ήπιε αυτό που ήπιε, δίχως πίστη έδωσε κλωτσιά, καθώς είναι γραμμένο. Και αφού ευγήκε από το μαντρί, τράβηξε για τα θηρία, αφήνοντας τα αρνιά. Και άφησε τον γλυκύτατο μαστό και από τον πικρό εθύλασε. Ήλαιος, ήλαιος, ήλαιος γεννού ημίν, ο πάντων ανεχόμενος και πάντας εκδεχόμενος. Ο παράνομος λαός, τρέφοντας αντιπάθεια για το πλήθος των θαυμάτων, εφώναξε «Πάρε τον, σταύρωσέ τον», όταν επήγαν στον Πιλάτο, τον δημιουργό του κόσμου. Αυτόν που πρόκειται να κρίνει και βασιλιάδες και φτωχούς, τον έκλεισαν στο δικαστήριο. Τον δίκαιο κριτή κατάδικος δικάζει. Και σαν ληστή τον λυτρωτή απειλούσε να σκοτώσει ο μηδαμινός Πιλάτος. Και εκείνος, αποφασισμένος για το πάθος την ώρα αυτή, αμίλητος καρτερεί και στέκεται άφωνος ή να χορεύει ο Αδάμ. Ο λυτρωτής μαστιγώνεται, δέσμιος ο ελευθερωτής, γυμνώνεται και απλώνεται πάνω στο στήλο του Σταυρού. Εκείνος που παλιά συνομιλούσε μέσα από το στήλο της Νεφέλης με τον Μωυσή και τον Ααρών. Αυτός που στέριωσε τις κολόνες της γης, όπως είπε ο Δαβίδ, πάνω σε στήλο δέθηκε. Εκείνος που δείξε στον λαό δρόμο στην έρημο, γιατί τους φώτιζε μπροστά πύρινο σύγνεφο, στο στήλο του Σταυρού εφέρθηκε.
Πού πορεύεσαι, τέκνο? Για ποιο λόγο βιαστικό στο δρόμο τρέχεις? Μήπως κι άλλος γάμος είναι στην Κανά και για εκεί τραβάς τώρα κρασί από το νερό για να τους φτιάξεις? Να έρθω μαζί σου, τέκνο μου, ή να σε περιμένω? Ένα λόγο πες μου, λόγε, εμένα μίλητος προσπεράσεις. Εσύ παγνή με φύλαξες. Δεν το περίμενα, παιδί μου, σε τέτοια να σε δω, και ποτέ δεν πίστευα πως θα φτάναν οι άνομοι σε τέτοια μανία και χέρια θα πλώναν άδικα επάνω σου, αφού ακόμα τα θώα τους βρέφη σου κράζουν το ευλογημένο σου, και απ' τα βάγια ακόμη γεμάτος ο δρόμος διαλαλεί στον καθένα τα πενέματα που σου φλεξαν οι άνομοι. Και τώρα για ποιο λόγο έγινε το κακό? Θέλω να μάθω αλίμονο πως χάνεται το φως μου, πως το σταυρό καρφώνεται ο Υιός και Θεός μου. Πηγαίνεις, παιδί μου, σε άδικο φόνο και κανείς δεν σε πονεί. Ο Πέτρος δεν έρχεται μαζί σου που σου είπε πως δεν σ' αρνούμε κι αν χρειαστεί να πεθάνω. Σ' άφησε ο Θωμάς που δήλωσε ας πεθάνουμε όλοι μαζί του. Κι άλλοι ακόμα, οι φίλοι και γνωστοί, τώρα πού βρίσκονται? Κανένας από όλους και ένας για όλους. Πεθαίνεις, τέκνο μου, μόνος, μιας κι όλους τους έσωσες, μιας και φέρθηκες όμορφα σ' όλους. Συ, ο Υιός και Θεός μου.